Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο από το Foodies. Σήμερα το πιάτο μας είναι φέτη. Θα πούμε τα υλικά μας. Θέλουμε 200 γραμμάρια ρεβίθια ξερά, έχουμε 300 γραμμάρια γιαούρτι, έχουμε 2 κουταλιές μεγάλες το φαγητό ταχίνι, ένα λεμόνι, 2 κουταλιές βούτυρο και αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και λάδι, 2 με 3 σκελίδες σκόρδο, μισό κουταλάκι το γλυκό αλάτι, μισό κουταλάκι το γλυκό κίμινο και μισό κουταλάκι το γλυκό πούκουβο. Θέλουμε και μία πίτσα αραβική πίτσα. Το πρώτο βήμα έχουμε τα ρεβίθια, θα το βάλουμε σε μια κατσαρόλα και θα ρίξουμε 3 ποτήρια νερό. Και θα το αφήσουμε όλο το βράδυ μέσα στη κατσαρόλα για την άλλη μέρα. Είχαμε βάλει τα ρεβίθια από το βράδυ στο νερό και έχουν φουσκώσει και τώρα θα τη βάλουμε στη φωτιά για 1 ώρα. Βάλαμε τα ρεβίθια να ψηθούν για 1 ώρα. Μέχρι να βράζουν τα ρεβίθια μας, έχουμε την αραβική πίτα, θα την κόψουμε και θα την τηγανίσουμε και θα την αφήσουμε στην άκρη μέχρι να ψηθούν τα ρεβίθια. Τώρα θα ετοιμάζουμε το φέτη. Έχουμε το γιαούρτι, θα βάλουμε 3 κουταλιές, 4 κουταλιές γιαούρτι. Θα βάλουμε τώρα 2 κουταλιές ταχίνι. Θα στύψουμε 1 λεμόνι. Θα βάλουμε 2 σκελίδες σκόρδο. Θα βάλουμε μισά κουταλιά το γλυκό αλάτι. Και θα ανακατέψουμε όλα μαζί. Τώρα θα βάλουμε 4 κουταλιές από ζουμί το ρεβίθια που έχουμε βράσει. Να ανακατέψουμε. Θα βάλουμε κι άλλες 4 κουταλιές και θα ανακατέψουμε ξανά. Τώρα έχουμε τη κρέμα μας είναι έτοιμη, εδώ το σως. Δεν πρέπει να είναι ούτε σφιχτό ούτε πολύ νευρουλό. Έχουμε τηγανίσει και την πίτα η αραβική, τώρα θα ρίξουμε Τώρα θα πούνε τα ρεβίθια που είναι βρασμένα. Βάλαμε εδώ την πίτα η τηγανιτή, βάλαμε το σως από πάνω, βάλαμε μέσα στο σως το λεμόνι, βάλαμε και αλάτι
Και βάλαμε και το ρεβίθι από πάνω. Τώρα θα βάλουμε τη μισή κουταλιά το γλυκό κίμινο, γύρω-γύρω. Θα βάλουμε και το μπούκοβο. Όποιος θέλει να είναι καυτερό, να βάλει πολύ, και όποιος δεν θέλει να είναι καυτερό, αλλά δίνει πολύ ωραία γεύση. Βάλαμε μια κουταλιά του φαγητού, βούτυρο. Θα το αφήσουμε να ζεσταθεί πολύ. Και αυτό είναι το φαγητό μας για σήμερα. Φάτε! Καλή μας όρεξη!